Να βγαίνουν έξω είναι ο Νίκος Μιχαλολιάκος με χειροπέδες. Αρχηγός της εγκληματικής οργάνωσης σύμφωνα με τη δικαιοσύνη. Αποδέχεστε τις κατηγορίες. Και Νάτη, ο Μιχαλολιάκος λοιπόν. Δεν μας λείπει τίποτα στην Λοιπόν, αυτός που φώναζε πιο δυνατά, να σας πω ότι ήταν ο κύριος Λαγός και ο κύριος Κασιδιάρης, ο οποίος μάλιστα ήταν και πολύ έτσι εκνευρισμένος με τους δημοσιογράφους. Βλέπετε λοιπόν ένας-ένας στα τσιπάκια της αντιτρομοκρατικής, την οδεία των αστυνομικών, της ΕΚΑΒ, πάνωπλοι και προς την Εδελφίδο. Αρχηγός Χρυσής Αυγής και 4 βουλευτές. Αυτό που θέλω να σας μεταφέρω είναι ότι ένας αστυνομικός στην είσοδο επεχείρησε, ενώ φορούσε χειροπέδες, ο Νίκος Μιχαλολιάκος να τον κρατήσει από το χέρι και εκείνος τον έσπρωξε. Ήθελε να μην τον κρατάει κανένας από τους αστυνομικούς και να βγει μόνος του περπατώντας από τη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση. Αντιδρούν, να το δούμε και βλέπουμε λοιπόν το στιγμιότυπο. Αποδέχεστε τις κατηγορίες, κύριε Μιχαλολιάκο. Δεν μας λείπει τίποτα στην Ελλάδα. Παιδιά, το βράδυ λοιπόν. Μάλιστα, Έλεγα έτσι πιο δυνατά από όλους ήταν... Ξανά από την πρώτη κάμερα το βλέπουμε. Δεν σταματάει η Χρυσή Αυγή. Αλλά τα σώματα το βράδυ μνημόνιο για φαγητό. Τι έγινε να τις κατηγορίες, κύριε Παναγιώτα, ρε. Και εκτοξεύουν και απειλές. Είναι από τρίτη κάμερα, με ενημερώνουν από το control. Από την κάμερα του Μέγκα που είναι έξω στο πεζοδρόμιο, αλλά ήταν από 3 διαφορετικές κάμερες. Εδώ φάνηκε καλύτερα, Μίνα, ότι κάτι είπε ο Μιχαλολιάκος.